χρόνια επιτυχημένης παρουσίας στο χώρο των ταξί έχει συμπληρώσει η Taxiplan και εμείς παραβρεθήκαμε στην κοπή πίτας της εταιρείας για να τη γνωρίσουμε καλύτερα. Η εταιρεία Taxiplan είναι από τις πρώτες πρωτοποριακές εταιρείες που βγήκαν στο χώρο για τη μετακίνηση με τα ταξί. Απευθυνόμαστε σε όλες τις ηλικίες για το επιβατικό κοινό που χρησιμοποιεί ταξί. Η πρωτοπορία μας είναι ότι ξεκινήσαμε με την εφαρμογή στο mobile, που μπορεί οποιοδήποτε να την κατεβάσει στο κινητό του δωρεάν και να εντοπίσει τον πλησιέστερο ταξί για να τον εξυπηρετήσει. Από εκεί και πέρα ακολουθήσαμε τον παραδοσιακό τρόπο και το βάλαμε και αυτό στην εταιρεία με ένα πενταψήφιο το 18222 και έχουμε προσθέσει και την κράτηση ενός ταξί μέσα από τον υπολογιστή μας από το γραφείο. Η πρωτοπορία για την εφαρμογή στο mobile είναι ότι ο επιβάτης έχει τη δυνατότητα να επιλέξει τον οδηγό, ακόμα και τον τύπο αυτοκινήτου, και να δει σε τι απόσταση βρίσκεται από εκείνον για να επιλέξει το πιο πλησιέστερο αυτοκίνητο. Τι επιπλέον παρέχει η εταιρεία σε έναν επιβάτη? Ο επιβάτης πλέον έχει και ίντερνετ μέσα που θα μπορέσει κατά τη διάρκεια που θα είναι μέσα στο αμάξι. Οι οδηγοί να είναι τουλάχιστον αγγλόφωνοι και άνθρωποι που να μπορούν να εξυπηρετήσουν τις ανάγκες της εποχής αυτής. Η Taxiplan είναι μόνο στην Αθήνα ή είναι πανελλαδικά? Ξεκινήσαμε με την Αθήνα πριν 1,5 χρόνο, που σήμερα την αποτελείται ο στόλος από 800 αυτοκίνητα. Έχουμε εξαπλωθεί και κάθε μήνα και σε περισσότερους νομούς εκτός Αθηνών. Είμαστε στη Σαλαμίνα, Σύρο, Μυτιλήνη, Κρήτη, Θεσσαλονίκη, Αριδαία, Κόρινθο, Άργος, Τρίπολη, Βόλο και έρχονται και άλλες περιοχές. Πλέον ο επιβάτης με όλα αυτά που μπορεί να μας ζητήσει και να τα έχει, τα δίνουμε απλόχερα με ό,τι γράφει μόνο το ταξίμετρο και ό,τι μας λέει να κάνουμε ο νόμος και το Υπουργείο.